μου ήρθε μασαζιέρα με 12 ευρώ από το Τέμου. Παίρνεις αυτό εδώ. Ναι. Πάμε να ανοίξουμε για να το δούμε κιόλας πώς είναι, γιατί έχω μεγάλη περιέργεια. Έχει εδώ ζελοτέιπ, πρέπει να το βγάλεις. Έλα. Ωραία. Κοίτα, εκ πρόπτης όψεως φαίνεται τέλειο. Είναι και λίγο βαρύ αυτό. Ανοίγει από εδώ. Το βάζει μια φορά και στο βγάζει. Μπαταρία λέει ότι έχει 41. Και τώρα που το ξεκίνησα μπορώ να το ρυθμίσω μέχρι που μπορεί να φτάνει. Ας το βάλουμε για αρχή στο 1. Και έχουμε αποκεφαλές. Αυτή είναι εδώ. Που θα τη δοκιμάσουμε μετά. Αυτή είναι εδώ. Αυτήν. Και αυτήν. Και το USB του για να το φορτίζουμε. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε την πρώτη, την κλασική. Τη βάζουμε έτσι εδώ. Κάντε εσείς. Πατάμε συνεχόμενα. Και θέλω να φτάσει στο 6. Λοιπόν, για να το δούμε. Κάνει δουλειά ή όχι. Κοίτα. Κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Με αυτή την κεφαλή θα δοκιμάσουμε και τις άλλες. Αλλά κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Δεν ξέρω πώς να σας το δείξω τώρα. Τα πόδια μου δηλαδή, πώς να σας τα δείξω. Ναι. Η πρώτη κεφαλή είναι αυτή. Πάμε να δούμε και τις άλλες. Εννοείται πως δεν θα το κλείσω και θα τη βγάλω έτσι. Και πάμε να βάλουμε αυτήν εδώ. Να βλέπετε αυτό πως πάει. Είδατε πως έκανε. Λοιπόν, για να το δω. Ρε, όνειρο. Μιλάμε. Όνειρο. Τις επόμενες κεφαλές θα σας τις δείξω πώς λειτουργούν σε βίντεο που θα κάνω λογικά αύριο, δεν υπόσχομαι. Μπορεί αύριο ή την Παρασκευή να το ανεβάσω και θα σας τα δείξω πώς δουλεύουν πιο περιποιημένα. Αυτά τα λέμε στο βίντεο που θα κάνουμε.